Η επιστήμη μας δίνει γνώση, αλλά η πίστη μας δίνει νόημα. Χωρίς την πίστη, η γνώση μπορεί να γίνει επικίνδυνη, διότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για καταστροφή και όχι για το καλό της ανθρωπότητας. Η πίστη μας διδάσκει πώς να χρησιμοποιούμε τη γνώση με σοφία και αγάπη. Η αμαρτία μας απομακρύνει από τον Θεό, αλλά η μετάνοια μας επαναφέρει κοντά Του. Η μετάνοια δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα λύπης, αλλά μία ουσιαστική αλλαγή κατεύθυνσης στη ζωή μας. Μέσω της μετάνοιας ανοίγουμε την καρδιά μας στη χάρη του Θεού και βρίσκουμε την αληθινή ειρήνη και συγχώρεση. Ο γιατρός δεν θεραπεύει μόνο το σώμα, αλλά και την ψυχή του ασθενούς. Η ιατρική είναι μια ιερή αποστολή που απαιτεί κατανόηση, συμπόνια και αγάπη για τον ασθενή. Ο γιατρός πρέπει να βλέπει τον ασθενή ως ένα ολόκληρο πρόσωπο με σωματικές, ψυχικές και πνευματικές ανάγκες. Η προσευχή είναι η αναπνοή της ψυχής μας. Χωρίς αυτήν, η ψυχή μας ασφικτιά και στερείται της ζωντάνιας και της δύναμης που προέρχεται από τη σχέση με τον Θεό. Η προσευχή μας συνδέει με την πηγή της ζωής και μας βοηθά να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες με θάρρος και πίστη. Η πίστη δεν είναι απλώς μια θεωρία, αλλά μια ζωντανή δύναμη που μας καθοδηγεί σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζουμε τις σχέσεις μας, τις αποφάσεις μας και την πορεία μας. Χωρίς αυτήν, είμαστε σαν καράβι χωρίς πηξίδα, περιπλανόμενοι χωρίς σκοπό. Ο Θεός είναι αγάπη και μας καλεί να αγαπάμε ο ένας τον άλλο, όπως μας αγαπάει Αυτός. Αυτή η αγάπη είναι ανιδιοτελής, θυσιαστική και δεν γνωρίζει σύνορα. Είναι η ίδια αγάπη που ο Χριστός έδειξε για εμάς πάνω στον Σταυρό. Και αυτήν την αγάπη πρέπει να επιδιώκουμε να ενσωματώσουμε στη ζωή μας. Μην φοβάστε τον πόνο και τη θλίψη, διότι μέσα από αυτά έρχεται η αληθινή χαρά και η ειρήνη. Ο πόνος είναι μέρος της ανθρώπινης ύπαρξης και μας βοηθά να αναγνωρίσουμε την αξία της ζωής και της χαράς. Μέσω της υπομονής και της πίστης, ο Θεός μετατρέπει τον πόνο σε πνευματική ωριμότητα και ειρήνη. Η αληθινή ελευθερία βρίσκεται στην υπακοή στον Θεό. Η υπακοή στις εντολές Του δεν είναι περιορισμός, αλλά απελευθέρωση από τα δεσμά της αμαρτίας και της πλάνης. Μέσω της υπακοής βρίσκουμε την αληθινή ελευθερία, να ζούμε σύμφωνα με το θέλημά Του και να απολαμβάνουμε την πληρότητα της ζωής. Ο καθένας από εμάς είναι υπεύθυνος για την ψυχή του, αλλά και για τη σωτηρία των άλλων. Ο Θεός μας καλεί να γίνουμε φως και αλάτι στον κόσμο, να δείχνουμε τον δρόμο της σωτηρίας και να βοηθάμε τους συνανθρώπους μας να βρουν τον Θεό. Η αγάπη και η φροντίδα μας για τους άλλους είναι αναπόσπαστο μέρος της χριστιανικής μας ζωής. Ο Θεός δεν μας εγκαταλείπει ποτέ, ακόμη και στις πιο σκοτεινές στιγμές μας. Όταν αντιμετωπίζουμε δοκιμασίες και θλίψεις, πρέπει να θυμόμαστε ότι ο Θεός είναι πάντα κοντά μας, προσφέροντάς μας την παρηγοριά και τη δύναμή Του. Η πίστη μας σε Αυτόν μας δίνει τη βεβαιότητα ότι δεν είμαστε ποτέ μόνοι και ότι η αγάπη Του είναι αμετάβλητη.